Με πήρες και εμένα μέσα. Γιατί δεν φύγατε εσείς για την Ελβετία? Ήμασταν και ήρθαμε την Ελβετία. Νομίζαμε ότι είναι ωραία, πιο ωραία εδώ. Και είναι και πιο ωραία. Και εσύ? Και εγώ πήγα και εγώ σε ορυχεία. Πήγα στο Βέλγιο 800 μέτρα ευθεία κάτω στο πηγάδι και 5 χιλιόμετρα κάτω μέσα στη γη στα 800 μέτρα με τρένο. Να κατεβαίνεις από εδώ 800 μέτρα και να πας πέρα στο μεταξά να δουλεύεις μέσα στη γη, σαν αρουραίος. Πάντως εγώ δεν πήγαινα. Όλες γλυκατεύουν πρώτη μέρα μέσα, δεύτερη, τρίτη. Ήταν λαβύρινθος. Αν δεν ήξερες δεν μπορούσε να βγεις έξω. Είχε σε όλες τις πλευρές, κατά εδώ γαλαρία, κατά εκεί γαλαρία, κατά εκεί γαλαρία. Μια φορά είχα χτυπήσει εγώ και πήγα να φύγω από τη δουλειά. Έρχεται ο επιστάτης και μου λέει, ξέρεις να φύγεις? Θα χαθείς, με λέει. Δεν θα πάω, δεν θα βρω. Λέει, θα πας να σε φυσάει ο αέρας από το πρόσωπο. Από το πρόσωπο άμα σου φυσάει αέρας θα βγεις, θα βρεις την έξοδο. Σαν εμένα, για τη δική μου περίπτωση, κουράστηκα πολύ, έπαιξα από εδώ, από εκεί, σαν αυτό, αλλά το έβγαλα πέρα καλά και τα παιδιά και η οικογένεια μεγάλη έκανα. Αυτό, κατά τα άλλα, το χωριό μας είναι πολύ ωραίο και για τουρισμό και για αυτά. Όπως είπαμε, είναι στα Καμπούνια, βορειοανατολικά των Καμπουνίων είναι.
δροσερό με αέρα, δεν έχουμε τόσο. Καλό είναι. Καλά. Απλά έχουμε 8 μήνες χειμώνα. Πες μια ιστορία. Εγώ ήμουν 8 χρονών, σίγουρα 8 χρονών είχα. Έκαναμε 8 μέρες νηστικά. Νηστικά είμαστε στα γίδια. Ακούς? Έκαναμε 8 μέρες νηστικά, πίναμε μόνο γάλα. Και μετά λέει ο παππούς ο Λιάτσος, ο Μπαρμπαϊάνης, λέει, εγώ θα πάω, λέει, θα περάσω από το σκοπό, λέει, και θα περάσω και θα πάω να φέρω ψωμί για τα παιδιά, λέει, δεν τα αφήνουν να πεθάνουν. Με τους Γερμανοί. Με τους Γερμανοί. Έγινε πόλεμος στους Λαζαράδες και στους Λουζιανοί. Και εκεί μετά πέρασε από το σκοπό, πώς πέρασε αυτός ξέρει. Και ήρθε στα καλύβια Σμπαλιμάνα και έβαλε ένα μολάρι όλο ψωμί. Ψωμί λέμε, το φόρτωσε και πέρασε πάλι από το σκοπό και ήρθε, πέρασε τα γίδια. Παναγίτσα μου. Και μετά μόλις ήρθε εμείς ξαναριχνούμε όλα εκεί απάνω να πάρουμε να φάμε. Είχαμε πεινάσει. Πείνα. Όχι τότε πείνα, εκείνη ήταν άλλη. Να μην τα πειράσετε αυτά. Αυτά να μην τα πειράσετε. Τότε είναι πιο... Και μετά φάγαμε. Ο πόλεμος δεν είχε τελειώσει, Ανδρονίκη. Μετά ύστερα, αφού έγινε γερός πόλεμος του Λουζιανή, εμείς φύγαμε από τις καλύβες, τα γίδια τα άφησαμε μοναχά και φύγαμε πέρα στις τρύπες να κρυπτούμε. Να μην έρθουν να πάνε και εσύ λέει τα γίδια στα πάρουν. Και πάμε εκεί σε τρύπες και εκεί ήταν τα γελάδια μέσα και μαρκιούνταν. Και εμείς είπαμε είναι οι Γερμανοί. Φοβήθηκαμε. Νόμψαμε ήταν οι Γερμανοί. Τι κάναν τα γελάδια? Μαρκιούνταν. Κοίτα, όταν μαρκιούνται, ακούγεται ένας θόρυβος. Μασούσαν. Το μαρκιούνται δεν το ξέρεις εσείς. Το ζώο που μαρκέται, τρώει και ύστερα το ξανα... Το βγάζει και το ξαναμασουλάει. Το ξαναμασάει. Εμείς μαζονάμε υπογραφές, ο αδερφός μου Γιώργος έδωκε 25.000 έδωκε για να μας δώσουν τις ζημνές εδώ που μας έκαναν. Δώσανε? 25.000. Και τότε ήταν χιλιάδες. Χιλιάρκα δηλαδή. Πόσο ήταν? Όχι δραχμές. Δραχμές ήταν. Δραχμές. 25.000. Χιλιάρκα δεν Τα ήταν? χιλιάρκα δεν ήταν δραχμές, τι ήταν? Όχι, άλλο δραχμές, άλλο τα χιλιάρκα. Έτσι δεν είναι? Καλά δεν είναι έτσι. Βρε 25.000 δραχμές. Αχ, δεν ξέρουμε. Σοπιέρισαν οι Γερμανοί. Stars and stole the moon.
το Λιβαδερό δεν έχει ούτε δημόσιους υπάλληλους, ούτε αυτό που λέμε εργαζόμενους εργοστάσια. Είναι ένα ορεινό χωριό της Κοζάνης, στην νότια Κοζάνη, και οι κάτοικοι κυρίως ασχολούνται με την κτηνοτροφία. Τα ζώα που έχουμε στο Λιβαδερό είναι όλα ηθαγενή. Είναι αρχαίγονες ράτσες από κατσίκες και πρόβατα. Το Λιβαδερό παράγει και πολύ υψηλής διατροφικής αξίας φέτα και άλλα τυροκομικά προϊόντα. Στο Λιβαδερό επίσης θα ήθελα να τονίσω, πάλι γύρω από την κτηνοτροφία, ότι διατηρούμε τα παραδοσιακά τσαΐδια. Ένας πολύσπορος, φυσικός, παραδοσιακός λιμώνας που τον χρησιμοποιούμε να κόβουμε τον μήνα Ιούνιο και Ιούλιο σαν χορτοδετικά για να διατρέφουμε τα ζώα το χειμώνα. Το κυριότερο ήταν να έχεις τον πλάρι, το φουρτοσάρκο έλεγανε τότε, το φουρτοσάρκο και το βόλιο. Και τα βόλια να κάνεις τα χωράφια, να μην πεινάεις, να σπέρσεις τα χωράφια σήκαρε και να μην πεινάς. Το κυριότερο αυτό ήταν, το μολάρι και τα βόλια. Να είναι καλά. Ναι ρε παιδί μου. L'amore ciringo e polo, si menuda in pura mia mariango e polo, l'amore ciringo e polo, l'amore ciringo e polo, καθήκα. Όλος ο κόσμος να γυρίσει στα χωριά. Άμα θέλει να ζήσει και άμα θέλει να γίνει κλέφτης και ψέχτης, ας καθίσει στην Αθήνα. Κατάλαβες, γιατί δουλεύουμε ρε. Δεν καθούμε στόπους στην Αθήνα. Να περιμένουμε έτοιμα. Δουλεύουμε και θα καταλαβαίνουμε. Δεν θα ετοιμάσουμε. Τα τραγούδια αυτά τι τραγούδια είναι? Τι τραγούδια είναι αυτά? Μουσκαλιάτικα. Για Πασχαλιά. Πάσχα, παλιά. Του Πάσχα. Παλιά. Και τι λένε αυτά τα τραγούδια? Λένε, όπως ήταν το Πάσχα, τα έλεγαν οι γιαγιές μας, οι μανάδες μου, δεν μου λένε τώρα. Για να μένει παράδοση. Ακού και εμείς τα χορευάρια. Μιλάνε για αγάπη, μιλάνε για έρωτα. Θα τα ακούσεις μετά. Για όλα. Πότε τα πλούσες, πότε τα βρεις πίσω, μα δεν μπορούσες να τα πλείς. Με τα πόδια. Με τα πόδια Με βρε. Λασσόνα, πόσο χιλιόμετρα? 50 χιλιόμετρα η Λασσόνα. Είναι 50 Τι χιλιόμετρα. είναι παραπάνω? Να μην είναι και παραπάνω, ναι. Από εδώ τα μάζεψες, θα πας να τα πλέεις εκεί. Να βγάλεις κανένα φράγκο να τα είσαι τα παιδιά. Άμα δεν τα πλούσεις εκεί, τα φέρνεις πίσω πάλι. Θα μας πεις γιαγιά πώς το φτιαχνέτε αυτό? Το σταυρό πώς τον έκανετε? Γιαγιά. Όχι, δεν βγάζει φωτογραφία. Το σταυρό πώς τον φτιαχνέτε? Είναι καπνιά που το βουχάτε, αυτό είναι φυτνόταν. Ιστορία, πώς το κάνετε? Έβρεχαν μοιράκι και πούσαν μοιράκι. Στα πόσα χρόνια το έκανες γιαγιά? Γιαγιά, στα πόσα χρόνια? Όταν ήταν νέα. Το σταυρό, ναι.
6 χρόνια, άμα ήμαν μεγάλη. Πόσο ήσαν 6 χρονών? Δεν σταματούσα να με χτυπήσουν με 3 βιλόνια, να χτυπούνται εδώ, και βαζέτε στάχτη μέσα. 4-5 βιλόνια και τα χτυπούσαν. Και τα χτυπούσατε. 3 βιλόνια χτυπούσαν εδώ. Όταν πήγα στο σπίτι, βλέπει η μάνα μου αρχίζει. Δεν μάνα έτσι, γιατί δεν το έκανες αυτό. Έφτιαναν τα άλλα τα κορίτσια, έφτιασα κι εγώ. Και έφτιαναν τότε όλοι. Και αυτά, γιαγιά, από πότε έχεις να κουρευτείς? Εδώ βλέπω έχεις δυο... Όταν γεννήθηκα. Δεν κουρεύκεις ποτέ? Όταν γεννήθηκα. Ακόμα και τώρα τις κάνεις μοναχιάς? Ακόμα και τώρα μοναχιάς τις κάνεις? Έτσι. Σε έχει αυτή, εγώ με έπισαν. Χρόνια, γιατί ο πατέρας μου ήταν κτηνοτρόφος και με ένα άλογο καβάλα, ένα κόκκινο με ένα άσπρο εδώ στο μέτωπο, καβάλαγα και ερχόμουν και κουβάλαγα το γάλα στο χωριό. Και συγκινήθηκα πάρα πολύ που βρέθηκα σε αυτό το μέρος σήμερα. Μικρά παιδιά τώρα να βλέπουν στην τηλεόραση να πλακώνονται, να αναμνέονται. Έτσι ρε μουκέγια μου. Τα μικρά τα παιδιά να βλέπουν τώρα. Τι δρόμο θα πάρουν αυτά,